Εδώ είναι το μπουστρόνι που το έχουμε κάνει, λες και είναι... Τώρα θα μαζέψουμε. Τώρα θα μαζέψουμε, λέει ο άλλος. Του χρόνου μαλάκα θα το μαζέψουμε. Ναι και Αλβανέζο. Αρχίσουμε τώρα. Αρχίσουμε, λέει, και τώρα πώς έχουν κάνει παιδιά. Ναι, αυτοί εδώ οι φλόρ τα μαζεύουνε. Το ποδήλατο, παιδιά, κοιτάξτε πώς το έχουν κάνει. Τι μακάκες. Ας ρίξουμε μια σκάλια, είναι ωραίο. Έλα ρε Κώστα. Γιώργο. Στον διάλογα μου. Τι ρε. Γιώργο. Έλα. Θα πετάξουμε αυτό. Πού? Να το πετάξουμε. Κρατήσουμε. Το πετάξουμε στο γερό. Ναι, θα κρατήσουμε. Για να δω πώς είναι. Για να δω, για να δω. Α, πολλά για να δω. Για να δω κι εγώ. Ναι ρε, βγάλ' το κιόλας. Κάτσε ρε, δεν βλέπω κι εγώ. Σκάσε ρε. Καλά είναι. Έχεις και το χαρτί μέσα. Να εδώ πέρα για το ποδήλατό μου, παιδιά. Καρνάβα. Βάστε ρε μαλάκα. Τι να κουμπάς. Κώστα, πες μα, πες. Γαμώ το μόνο εδώ έχω στολίσει. Ας το δει. Να δείξεις σκουμπί στο κόλλετο. Έλα ρε. Κάτσε να το βγάλω. Τώρα ρε βλάκες. Εντάξει βλάκα, τόσο ώρα το μαζεύαμε. Εντάξει, το ξαναμαζέψω εγώ. Ευτυχώς που πήγα τα μισά. Εντάξει, εγώ δεν τα μαζέψω μωρέ. 2-3 θέλω. Τράβα. Ρε, έλα. Έλα ρε. Μαλάκα όλα τα πήρα. Τα μαζεύαμε. Να ρε, έλα ρε φίλε τώρα. Δεν σου το κάνω εγώ κόκκινα πριν από αφρό να έχεις χάσει.